Μία που ο καιρός δεν βοηθάει να κάνουμε καμιά πτήση, αποφάσισα να κάνουμε λίγο σερβι σε κάποια πραγματάκια που δουλεύουν. Έτσι λοιπόν ήρθε η μέρα σήμερα να ζυγιστεί αυτή εδώ η προπέλα. Προέρχεται από θερμικό μοντέλο, είναι 9x6 και είναι η πρώτη προπέλα που ζυγίζω σε αεροπλάνο, αφού στα μικρά ηλεκτρικά που ασχολούμουν ως τώρα βαριούμαι να κάνω αυτή τη δουλειά. Τώρα εδώ χρειάζεται και με το παραπάνω να το προσέξουμε αυτό. Αυτή η προπέλα με πέδεψε λιγάκι, γιατί η βαρύτερη μεριά με το γυαλοχάρτισμα έγινε γρήγορα πιο ελαφριά, οπότε έπρεπε να διορθώσω και από το άλλο το πτερίγιο. Μάλιστα παιδεύτηκα γιατί αυτή η ακρίβεια που έχει η ζυγαριά με το παραμικρό τρίψιμο κάνει τη διαφορά. Έχω εδώ το τελικό γυαλόχαρτο που είναι 270, που είναι στην ουσία τίποτα. Με 3-4 φορές που τρίβουμε κάνει αρκετά μεγάλη διαφορά, οπότε θέλει προσοχή. Η συγκεκριμένη προπέλα δεν έχει ζοριστεί πολύ. Από ό,τι είδα και η καινούργια που είχα ήταν αζύγιστη από τη ζελατίνα. Απλά έχει κάποιες μικρές αμυχές στις προσγειώσεις που ήταν το μέρος με άμμο, ψηλή άμμο. Έτσι αποφάσισα να τη ζυγίσω και να τη φέρω στο αποτέλεσμα που βλέπουμε. Επίσης είναι πολύ εύκολο, όπως είναι τώρα σε ισορροπία, με το παραμικρό να κουνηθεί με τον αέρα ακόμα, με το χέρι που κάνω. Οπότε αυτό είναι καλό να καταλάβουμε κατά πόσο λεπτομέρεια υπάρχει στο ζύγισμα. Πιστεύω στην πράξη να πάει καλά το πράγμα.